Κυρίες και κύριοι, σας μιλάμε από το κλειστό γυμναστήριο του Κιλκής. Έχουμε μαζί μας, καλύτερα να σας αυτοσυστηθεί, τον κύριο Δοκταρίδη. Ναι, Δοκταρίδης λοιπόν, είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Αυτοάμυνας. Μάλιστα. Σαν διοργανώτρια αρχή εδώ ποιος είναι? Κοιτάξτε, είναι μια πρωτοβουλία του συλλόγου, τοπικού συλλόγου Σοκράτης. Από εκεί πέρα η Ομοσπονδία είναι αρρωγός στις εκδηλώσεις. Είμαστε εδώ σύσσωμοι να βοηθήσουμε να τρέξει αυτό το πανελλήνιο πρωτάθλημα με τους καλύτερους τρόπους και με τη μεγαλύτερη ασφάλεια. Παλαιότερα έβλεπαμε ότι συχνά γινόντουσαν οι αγώνες προς τη Γιάννητσά. Τώρα, εδώ και 2 χρόνια, βλέπουμε ότι υπάρχει μια δραστηριότητα και εδώ. Αυτό είναι γιατί η Ομοσπονδία ενδιαφέρθηκε και για το Κιλκής ή γιατί έτσι η κίνηση, αυτό ο σύλλογος ή αυτή... Κοιτάξτε, είναι σίγουρα η Ομοσπονδία ενδιαφέρεται για συλλόγους και παράγοντες οι οποίοι και αυτοί με τη σειρά τους αγαπάνε το άθλημα και συνεισφέρουν. Εδώ υπάρχει ένα πολύ όμορφο κλειστό γυμναστήριο. Ο σύλλογος Σοκράτης και ειδικότερα ο προπονητής εδώ, ο κ. Γιαννακίδης, είναι πολύ δραστήριος. Έτσι λοιπόν δεν μπορούσαμε παρά να σκύψει η Ομοσπονδία πάνω σε αυτό το εγχείρημα και να δώσει ένα χέρι βοηθείας. Παρά τους δύσκολους καιρούς δηλαδή. Βεβαίως, ναι, είναι πολύ δραστήριο εδώ. Κύριε Δοκταρίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς σας φάνηκε ο αγώνας? Ήταν πολύ καλός, γιατί η παλότα ήταν πολύ δυνατή. Αξίζουν πιστεύω συγχαρητήρια και στις δυο. Εγώ θα σας δώσω συγχαρητήρια, αλλά γιατί εμένα μου φάνηκε ότι εσύ έπαιξες καλύτερα? Ίσως επειδή δεν ξέρω από kickboxing. Μπορεί. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Πώς λέγεσαι εσύ? Ευχαριστώ. Πώς ζητούμαι. Κυρία Ζιούτα, πώς βλέπετε τους αγώνες? Τέλειοι αγώνες. Ο πρόεδρος του επιμελητηρίου, τον ξέρετε όλοι, δεν χρειάζεται να σας το εξηγήσω. Τον κύριο Παύλο, δεν θα πω το υπόλοιπο. Πώς βλέπετε τους αγώνες, τη διοργάνωση? Από θέση καλή. Από θέση η καλή. οπτική μου είναι καλή. Εκτός της οπτικής γωνίας. Πρώτη θέση. Άρα έχουμε και πρώτη θέση για
τα παιδιά. Όπως φαίνεται, στην καρδιά μας. Οι υπεύθυνοι του γυμναστηρίου φρόντισαν να έχει και πρώτες θέσεις. Όταν λέτε υπεύθυνοι του γυμναστηρίου, εννοείται μέσα και την πρόεδρο των γυμναστηρίων ή μόνο τους αθλητές? Κάποια στιγμή θα πρέπει να εννοούμε υπευθύνους, τα πρόσωπα τα οποία κλαίγει ο πολίτης του τόπου. Βεβαίως, η καθήλυνα αρμόδια αυτή είναι.
Κορυφαία μπλε, Φλόρο Βαρά.
Μάλλον 9 θα πηγαίνει. Ναι, ο άνθρωπος πάει στη διάρκεια. Κάλεσες όλους πόσα? 240 €. Πρέπει να δώσει μάνα. Χαρά Φλόρου. Χρήστος Ράικος από Καλαμπάκα. Και ό,τι μετά. Χρήστος Ράικος από Καλαμπάκα, Ντότζο Καλαμπάκας. Παπασταύρος τέλος, Μετεώρων Καλαμπάκας. Και οι τρεις είστε από Καλαμπάκα. Η κοπέλα είναι από Εγώ Παλαμά. είμαι από Παλαμά. Από Παλαμά. Πώς φάνηκαν οι αγώνες γενικώς? Καλή. Κερδίσατε, είστε ευχαριστημένοι. Ναι. Ήταν εύκολη αντίπαλος γι' αυτό ή σας δυσκόλεψε? Εντάξει, καλή ήταν. Για πες μου εσύ, Ράικο. Πώς σου φάνηκε ο αντίπαλος? Πολύ καλός, είχαμε ξαναπαίξει και πέρυσι. Μάλιστα. Ήταν πιο δυνατός, πιο καλός. Και πέρσι το κερδίσατε ή μόνο φέτος? Και πέρυσι ναι, τον κέρδισα. Μπράβο. Πολύ δυνατό παιδί. Σου εύχομαι καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Πρώτος μου αγώνας στο Κιόκου Σικάι. Μάλιστα. Μπουντοκάι. Είμαστε από Καλαμπάκα. Προετοιμαστήκαμε σκληρά για αυτόν τον αγώνα. Δώσαμε ό,τι μπορούμε και αυτό που πήραμε το αξίζαμε. Μπράβο, συγχαρητήρια, σας εύχομαι καλή. Ευχαριστούμε πολύ. Της Παπαγεωργίου. Και πλέον προπονητής του Μεγαλείου Σολάτου Θεσσαλονίκη. Είναι καταπληκτικός ήταν και θα ήθελα να ξαναπαίξω πάλι. Η επόμενη επιλογή μου. Μπορώ να πω δύσκολος και καλός. Από Αλεξανδρούπολη. Ο σύλλογος μας είναι Νίκη. Παπαγεωργίου Δημήτρης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά.
ακούσατε ότι είστε παγκόσμιοι πρωταθλητές. Πέστε μας το αγώνισμα και το όνομά και Είμαι ο Βακόλας ο Δημήτρης, έχω πάρει 2 παγκόσμιους τίτλους. Το αγώνισμα είναι το kickbox και το thai box. Ένα πολύ ευγενή και καλό άθλημα. Όπως βλέπετε σήμερα έχουμε θέαμα, δεν έχουμε τραυματισμούς και όλα είναι μια χαρά. Θα σας ακούω λίγο πιο δυνατά από ποιο σύλλογο είστε. Είμαι από το Κίνεσης, εδώ στο Κιλκής. Εδώ ανήκω πλέον τα τελευταία 3 χρόνια. Ασχολείστε σου και πίνετε αυτό είναι το άθλημα. Παίζω κατά 90% εκτός Ελλάδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, να είστε καλά.
Ήταν πολύ καλός αντίπαλος και ήταν πολύ ωραίος αγώνας και μια εξαιρετική διοργάνωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Νίκος Γραμματόπουλος, ΑΣ Κρότων. Παρακαλώ. Είμαι ο Πόλος Τσολακίδης, ο αθλητής μου είναι ο Γραμματόπουλος, ο 18 χρονών τώρα. Κέρδισε τον αγώνα, πιστεύω πως ήταν άξιος να κερδίσει αυτόν τον αγώνα, όπως τον είδατε και όλοι σας. Βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε ανοιχτοί σε όλο τον κόσμο να έρθει να δοκιμάσει αυτή την τέχνη, γιατί πιστεύω πως κάνουμε κοινωνικό έργο. Ούτε βγάζουμε παιδιά για να δέρουν τον κόσμο έξω, ούτε τίποτα. Προσπαθούμε να τα αναθρέψουμε όσο περισσότερο μπορούμε καλύτερα. Ήσασταν πάρα πολύ αισιόδοξος, μιλώντας μαζί μου, είπατε ότι τον αγώνα δεν τον χάνει. Δεν τον χάνει, ναι. Ξέρω τον αθλητή μου, ξέρω ότι έχει μεγάλη ψυχή, ξέρω και τον αντίπαλο. Πολύ καλός ο αντίπαλός του. Τελευταία ήταν λίγο ανέτοιμος, μπορώ να πω έτσι. Όχι ότι το παιδί, να φανταστείτε ότι δούλευε μέχρι 3 η ώρα. Ήρθε να δώσει τον αγώνα του, τα κατάφερε, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Είμαι πάντα μαζί του, κοντά του. Ευχαριστώ στο δασκαλό μου. Με υποστηρίζει εδώ και 5 χρόνια. Πόσα χρόνια είσαι με αυτόν τον δάσκαλο? Είμαι 5 χρόνια με αυτόν τον δάσκαλο και δεν τον αλλάζω με τίποτα. Πόσες νίκες κάνατε και πόσες... Έχω 45 αγώνες, έχω 35 νίκες και 10 ήττες. Σου εύχομαι καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Είπαμε πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 18. Μπράβο αγόρι μου, συγχαρητήρια και καλή επιτυχία στους υπόλοιπους σου αγώνες. Ευχαριστώ. Albert Werner. Από πού είστε κύριε? Εγώ έρχομαι από την Γερμανία, κοντά στη Στουτγκάρδη. Μάλιστα. Τι σχέση έχετε με αυτό το άθλημα και βρεθήκατε εδώ? Ο φίλος μου, ο Αντώνης, εγώ είμαι μέλος στο Κίνεσης και θα πάω κάθε εβδομάδα, θα πάω στην σауνα εκεί. Έχεις κάνει αγώνες στη ζωή? Αγώνες, πολλές αγώνες, χιλιάδες χιλιόμετρα αγώνες. Μάλιστα. Για το μεγαλύτερο αγώνα ήταν το Σπαρτάτλον. Μάλιστα. Και το 24 ώρες τρέξιμο στην Γερμανία είναι ο γερμανικό αυτό, πρώτο αθλήτης. Και 100 χιλιόμετρα έκανα. Και 2004 έτρεξαμε από την Γερμανία στην Αθήνα. Πόσο χρόνο είστε? 71 είμαι τώρα. Είμαι παντρεμένος στις Κάστανιες με τη Σουλτάνα. Πολύ ωραία. 50 χρόνια τώρα. Μεθαύριο έχουμε Καστανιώτης. Ναι, τίποτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ και εγώ βλέπω πολλές φορές δική σας κανάλι, το Γνώμη Κιλκής, και με χαρέσει πάρα πολύ και στην Γερμανία να βλέπω κάτι από την Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα είναι η δεύτερη θέση μου, δεύτερη πατρίδα. Λέγομαι Γιαννακίδης Αντώνης. Ξέρω ότι είσαι ο διοργανωτής αυτής. Ο διοργανωτής της εκδήλωσης αυτής, του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Αυτοάμυνας. Είμαι ιδιοκτήτης του Γυμναστηρίου Κίνησης εδώ στην πόλη του Κιλκής. Και με αυτές τις διοργανώσεις θέλουμε να ανεβάσουμε το άθλημα των πολεμικών τεχνών με πιο συχνές διοργανώσεις και να ανεβάζουμε το επίπεδο των αθλητών μας ώστε να μπορούν να ανταγωνιστούν και σε παγκόσμιο επίπεδο. Στο εξωτερικό. Πετε μου κάτι. Αυτή η διοργάνωση ήταν σκέψη και ιδέα δική σας ή έγινε σε συνεργασία με κάποιους άλλους φορείς επίσημους της πολιτείας? Ήταν πρωτοβουλία δική μας, σε συνεργασία πάντα όμως με τους φορείς εδώ του Δήμου Κιλκής και τις περιφέρειες που μας στηρίζουν σε όλες μας τις εκδηλώσεις. Πώς είδατε τους αγώνες, διότι από το πρωί... Και κάτι ακόμα, να ευχαριστήσω οπωσδήποτε τους ανθρώπους που βοήθησαν για να μπορεί να γίνει αυτή η εκδήλωση. Τους χορηγούς μας, να το πω έτσι, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει. Μπορείτε να ονομάσετε και αυτούς που βοήθησαν? Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Κατσέανο Κώστα, αντιπρόσωπο της Bionike Ελλάς. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Χάρη Ξενιτίδη που μας έδωσε εδώ το ηχοσύστημα και μπορούμε να πραγματοποιήσουμε την εκδήλωση, και το κτήμα των ευχών, την επιχείρηση κτήμα των ευχών που μας έδωσε τα υπόλοιπα υλικά. Πέστε μου σήμερα για τη σημερινή εκδήλωση. Κουραστική μεν για σας, αλλά... Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πολλοί κόσμος βλέπει μια εκδήλωση και κρίνει κάποια λάθη, δεν βλέπει τι κρύβεται από πίσω και τι προετοιμασία. Για να μπορεί να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση χρειάστηκαν 2 μήνες δουλειά για να δείτε αυτό που είδατε σήμερα. Ναι. Σήμερα, τώρα το απόγευμα, αυτές τις 3 ώρες περίπου,
Πέστε μου αν είστε ευχαριστημένος από γενικά την εκδήλωση και την προσέλευση του κόσμου. Είμαι ευχαριστημένος από την εκδήλωση, από το επίπεδο των αθλητών, από την ροή των αγώνων, από τα χορευτικά που μας στηρίξαν, το Zumba Team του Kinesis Gym και τους αργοναύτες Κιλκής για τα χορευτικά τους. Αυτό που με στεναχωρεί είναι ότι δεν είχαμε αρκετή προσέλευση κόσμου με αυτό που περιμέναμε. Δηλαδή είναι κρίμα όταν γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις στην πόλη μας να μην έχουμε προσέλευση από νέα παιδιά, από παιδάκια μικρά να έρθουν να δουν αθλητές μεγάλου επίπεδου που βγαίνουν στο εξωτερικό και μας εκπροσωπούν και σηκώνουν τη σημαία μας ψηλά και τους έχουμε φέρει τώρα εδώ μέσα στα πόδια τους και δεν τους τιμάνε με την παρουσία τους. Είναι κρίμα. Πέστε μου αλήθεια, επειδή αναφερθήκατε και σε αγώνες του εξωτερικού, αν και εμείς ασχολούμενοι λιγάκι με το άθλημα, ξέρουμε ότι και στην Ασία πηγαίνοντας, να μην πω τη χώρα, για πέστε μου σε ποιες χώρες και ποιοι αθλητές σας κατήγαγαν νίκες. Πάρα πολλοί αθλητές. Τελευταία φορά ήμασταν στην Ταϊλάνδη με τους αθλητές μας, τον Παγκόλο, τον Δημήτρη που πέτυχε νίκη σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, τον Ασέρ, τον Σταύρο, τον Παγιατζάκη, τον Σωτήρη. Και πάρα πολλοί αθλητές. Ποιο να πρωτοπούμε, είναι πάρα πολλοί και καλοί αθλητές. Με πάρα πολλές επιτυχίες. Και σύλλογος και σαν οργάνωση και σαν ομοσπονδία με πάρα πολύ καλό υψηλό επίπεδο αθλητών και προπονητών. Λοιπόν, εγώ σας εύχομαι καλή συνέχεια, καλές επιτυχίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ό,τι άλλο επιθυμείτε. Ευχαριστούμε Τι θα θέλετε όμως να πείτε στον κόσμο και στους αθλητές. Στους αθλητές, όχι μόνο στους δικούς. Στους αθλητές να παραμείνουν στα γυμναστήριά τους πιστοί στην προπόνησή τους, μακριά από καταχρήσεις και από άστατη ζωή, και στον κόσμο να έρθουν κοντά στα γυμναστήρια και να επιλέξουν ένα οποιοδήποτε άθλημα. Όλα τα αθλήματα είναι καλά. Ο καθένας θα επιλέξει αυτό που του ταιριάζει. Δεν υπάρχει κακό άθλημα ή δεν είναι όμορφο. Καθένας θα πρέπει να βρει κάτι που να το εκφράζει και να είναι κοντά στον αθλητισμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Βασικά ήταν νομίζω ότι μια πολύ πετυχημένη διοργάνωση. Έχουν φύγει όλοι ευχαριστημένοι. Θα έχουν θυμούνται το Κιλκής και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα με καλές αναμνήσεις. Η Οργανωτική Επιτροπή νομίζω ότι πήρε τα εύσημα. Οι κριτές κάνουν δουλειά τους σωστά. Νομίζω ήταν μια πολύ. Κάτι παραπάνω ή είστε απόλυτα ευχαριστημένος? Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι με τα βάση τα δεδομένα της εποχής, το πότε γίνονται αυτοί οι αγώνες, γενικότερα τις δυσκολίες που περνάει η χώρα μας. Νομίζω ότι ήταν μια καλή συμμετοχή. Είχαμε αθλητές από διάφορα μέρη της Ελλάδος, είδαμε από την Ξάνθη, είδαμε από διαφορετικές, από το Βόλο. Μπορείτε να δώσετε ένα μήνυμα, να πείτε κάτι στη νεολαία μας? Ναι, αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι, ότι θα πρέπει να μην βάζουμε κάτω το κεφάλι, γενικά σαν λαός και ειδικότερα σαν νεολαία των Ελλήνων, ότι το μέλλον ήταν και είναι αθλητισμός. Δεν πρέπει να σκύβουμε το κεφάλι και να λέμε ότι έχουμε προβλήματα, υπάρχει κρίση και να αφήνουμε πίσω ιδανικά και ιδεώδη όπως ο αθλητισμός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.